Δεχθείτε λοιπόν, σεβασμιότατε, τις εκδηλώσεις αυτές για τα 30 έτη της αρχιερατείας σας ως μία εκδήλωση αγάπης και ευγνωμοσύνης από όλα τα πνευματικά σας παιδιά, τους επισκόπους που εργάστηκαν κοντά σας, τους κληρικούς και τους λαϊκούς της Ιεράς Μητροπόλεως Μαντινίας και Κοινουρίας. Γέροντά μας, αγαπημένε μας πνευματικέ πατέρα και καθοδηγέ, σας ευχαριστούμε με όλη μας την καρδιά για όσα μας έχετε προσφέρει, μα και για όσα συνεχίζετε να προσφέρετε στην Ιερά Μητρόπολη μας Μαντινίας και Κοινουρίας. Τα έτη σας να είναι πολλά, πολλά και ευλογημένα. Σας παρακαλούμε, δεχθείτε ένα ελάχιστο δώρο αγάπης και τιμής από τους συνεργάτες σας στα γραφεία της Ιεράς Μητροπόλεως μας. Άξιος να είστε. «30 χρόνια, σεβασμιότατε, από τότε που η Τριπολιτσά σου φώναξε το άξιος στο Μητροπολιτικό Ναό Αθηνών και μετά από λίγο σε υποδεχόταν στη γη της με βαγιόκλαδα και δάκρυα στα μάτια. 30 χρόνια από τότε που χτύπαγαν χαρούμενα οι καμπάνες στον Αγιο Βασίλη και σ' όλες τις εκκλησίες μας και από τα στόματα όλων μας ακουγόταν «Έγινε ο Αλέξανδρος Δεσπότης άξιος». 30 χρόνια από εκείνο το δειλινό που πήγαμε όλοι μαζί στου Πάπαρη και γονατιστός εσύ Δεσπότης πια μπροστά στον Άγιο Νικόλαο που σε κράτησε στα χέρια του από τότε που γεννήθηκες, που τον προσκύνησες με δάκρυα χαράς και ευγνωμοσύνης. 30 χρόνια από εκείνο το βράδυ που το φτωχικό σου σπίτι του Πάπαρη έγινε παλάτι, γιατί υποδεχόταν δεσπότη το παιδί του. 30 χρόνια από τότε που οι τυφλές που προστάτεψες σαν φύλακας αγγελός τους σου φώναξαν άξιος όταν μπήκες στο ίδρυμα που έκτισες με το αίμα σου, βλέποντάς τον πατέρα και προστάτη τους με τα μάτια της ψυχής τους. 30 χρόνια από τότε που σε πήγαμε και σε αφήσαμε στην Αύπακτο με χαρμολύπη. Πάπαρη, Τριπολιτσά, Αθήνα, Ναύπακτος και πάλι Τρίπολη. Φεύγουν τα χρόνια, σεβασμιότατε, όμως μένουν μνήμες και θύμησες, στιγμές φορτωμένες συναισθηματικά, που τις καταγράφει η ιστορία, μάτια δακρυσμένα από χαρά, χώματα ανθισμένα από δουλειά, μνήματα που στήθηκε πάνω τους ο χορός της Ανάστασης, ερείπια που βρήκαν ξανά ζωή, καρδιές που ξεχυλίζουν και σου προσφέρουν ευγνωμοσύνη για το χθες, για το σήμερα, αλλά και για το αύριο, που ευχόμεθα να είναι πολυχρόνιο, που σου προσφέρουν ευχαριστία, ανθών υπέρ των τέκνων σου έπραξες. 30 χρόνια πέρασαν από τότε και ιδού σήμερα όλοι μαζί και εμείς που ζούμε και όσοι στον ουρανό ευρίσκονται ενωμένοι μπροστά του Θεού το Άγιο Θυσιαστήριο μαζί με την αείδημη μητέρα σου Παναγιώτα, τον αείμνηστο πατέρα σου Αθανάσιο, τα αδέλφια σου τον Κώστα και τη Βασιλική, την Ασημίνα, την Κατερίνα, τους δικούς σου ανθρώπους, τα άλλα δικά σου πρόσωπα όλα που είναι στον ουρανό τα αγαπημένα και όσα στη γη εφραίνονται στη σημερινή χαρά σου και χαρά μας για του Θεού τη δωρεά, ευλογούμε και δοξάζομαι τον Κύριό μας γιατί σε ανέδειξε ως ποιμένα μας και σε χάρισε διδάσκαλο σε αυτό τον τόπο. 30 χρόνια από τότε που ο Θεός επάξια μέσα από τα Άγια χέρια του Αρχιεπισκόπου Μακαριστού Σεραφείμ και πλειάδος αρχιερέων
σε τίμησε με το μέγα αξίωμα της αρχιεροσύνης. 30 χρόνια από τότε, εν χαρά και αγαλιάση, δοξάζοντας το Θεό, σου ξαναλέμε όλοι μαζί, άξιος δεσπότη μας. Σε μια τέτοια γιορτή, σε ένα τέτοιο γεγονός, δεν θα μπορούσαν να λείπουν αυτοί που αγάπησαν και αγαπούν το βασιλευσμιότατο Μητροπολίτη Μαντινίας και αγαπητόν αδελφό κύριο Αλέξανδρο. Ήτανε τόσο όμορφα γλαφυρά, ήτανε τόσο ναπαυτικά ευχάριστα όσα ακούσαμε και από τον Άγιο Πρωτοσύγγελο, αλλά και από τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Πατρών κύριο Χρυσόστομο, ώστε νομίζω ότι δεν θα είχα να προσθέσω τίποτα περισσότερο, διότι με όλα αυτά που είπαν αγκάλιασαν την προσωπικότητα του Σεβασμιωτάτου. Η Γαλιλαία λοιπόν ανασταίνεται με πολλούς τρόπους σε όλους μας. Για το Σεβασμιότατο όμως Μαντινίας και Καινουρίας είναι συγκινητική αυτή η Γαλιλαία, διότι βρίσκεται και αυτός στον τόπο εδώ από όπου ξεκίνησε. Τον είδαμε από βρέφος, τον είδαμε παιδί μικρό, τον είδαμε να ανδρώνεται, τον είδαμε να εργάζεται, να θυσιάζεται στον αμπελώνα του Κυρίου. Και ο καθένας από εμάς έχει το δικό του τόπο της Γαλιλαίας. Αυτοί που έκαναν τις οικογένειες, αυτοί που δόθηκαν σε υπηρεσίες, σε διακονίες, αλλά αυτή η Γαλιλαία είναι αξεπέραστη σε αυτούς που δέχτηκαν την ιεροσύνη. Και αυτούς μάλιστα που δεν κράτησαν τίποτε για τον εαυτό τους, αλλά τα έδωσαν όλα στους άλλους. Όλοι είμαστε λοιπόν συγκινημένοι απόψε με όσα ζήσαμε εδώ, αλλά περισσότερο πιστεύω από όλους είναι συγκινημένος ο αγαπητός εν Χριστώ αδελφός Κύριος Αλέξανδρος. Και η Γαλιλαία τι σημαίνει? Δεν σημαίνει τέλος, σημαίνει ένα καινούριο ξεκίνημα με τις εμπειρίες, το φόρτωμα όλων των εμπειριών που έχουμε, τις σκέψεις μας, τα λάθη μας, τους στοχασμούς μας. Αυτή η Γαλιλαία μπορεί να τους διορθώσει και να δώσει πορεία και πνεύμα νεότερο και εργασία και καρπούς περισσότερους. Αν αυτό έχει σημασία για όλους μας, αυτό είναι ευχή από μας και θα ήταν αυτή, νομίζω, η πλέον αρεστή ευχή στο Θεό, ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Μαντινίας και Καινουρίας και αγαπητός εν Χριστώ αδελφός κύριος Αλέξανδρος να ξεκινήσει και πάλι από αυτή την Γαλιλαία για καινούριους καρπούς, καινούργιες θυσίες, καινούργια πνευματικά αθλήματα. Να μας ζήσετε. Βρέθηκα σε διλήμματα. Αντιμετώπισα δυσκολίες στη ζωή μου και προβληματισμούς. Και ερχόταν στιγμή που να έβλεπα τα όνειρά μου να γκρεμίζονται και να χάνονται. Όμως εκεί που έβλεπα ότι έρχεται η καταστροφή, αμέσως έρχονταν το στήριγμα και η βοήθεια. Την Κυριακή μετά Χριστού Γεννήσεως έγινε η κουρά μου και η χειροτονία μου σε διάκονο. Και εδώ πάλι έμειναν δύο σημάδια. Ένα μάλλον σημάδι, το οποίο κατόπιν θεραπεύτηκε. Όταν χειροτονήθηκα διάκος στον Άγιο Βασίλειο, ο κόσμος από περιέργεια, από αγάπη, από συμπάθεια κατέκλυσε τον ναό. Και ο Δεσπότης με πήρε και με πήγε στο Επισκοπείο να δεχτώ τα συγχαρητήρια του λαού. Ήταν τόσο πολύ ο κόσμος ότι πέρασε η ώρα, πήγε 3 και ακόμα δεν είχαμε τελειώσει. Ο Δεσπότης βέβαια απεσύρθη στα ιδιαίτερα του και μ' άφησε με ένα μόνο, έως ότι τελείωσαν όλοι
εκείνοι που με χαιρετούσαν. Και έμεινα μόνος μες στο γραφείο του δεσπότη. Κανένας άλλος, είχαν φύγει όλοι. Έπρεπε τώρα να διασχίσω την Τρίπολη από τη μια άκρη στην άλλη για να πάω στο σπίτι που μέναμε επάνω στο λόφο του Γεωργίτσα, στο πρώτο γυμνάσιο δίπλα. Με τα ράσα τώρα, για πρώτη φορά εγώ φορούσα τα ράσα, δεν είχα περπατήσει με ράσο πάλι καθόλου. Ήθελα να έχω κάποιον δίπλα μου να μου δώσει θάρρος. Δεν τον είχα όμως. Και πήρα μοναχό στον δρόμο πήρες όπως λέγει ο ποιητής και ξανάρθες μοναχή. Πήγα στο σπίτι με αγωνία ότι θα άνοιγε ο τόπος να με καταπιεί, ότι ο κόσμος όλος με κοίταζε γύρω-γύρω με περιέργεια και αυτά. Τα είχα χαμένα. Και έλεγα, έχω ανάγκη από έναν άνθρωπο να με στηρίξει. Δεν τον είχα όμως. Είχα τη χάρη του Θεού. Πέρασαν τα χρόνια, ήρθε η ώρα, εξελέγει Μητροπολίτης και χειροτονήθηκα στην Αθήνα στις 5 Μαΐου του 1984. Ο μακαριστός Αρχιεπίσκοπος, ο Σεραφείμ, είπε να δεχθώ συγχαρητήρια στην Αρχιεπισκοπή, όπως άλλωστε κάνει και ο νυν Αρχιεπίσκοπος. Και από το Μητροπολιτικό Ναό μέχρι την Αρχιεπισκοπή είχα τόσο λαό δίπλα μου, ώστε με κρατάγανε στα χέρια και πήγαινα στον αέρα. Και σκέφτηκα εκείνη την ώρα. Τότε είχα ανάγκη από έναν και δεν τον είχα. Τώρα δεν έχω ανάγκη από κανέναν και έχω χιλιάδες δίπλα μου. Αλλά δόξα τω Θεώ, μπόρεσα να διακονήσω με τη χάρη Του. Έδωσα όλο τον εαυτό μου και όλο το είναι μου και δεν κράτησα τίποτα ως κρατούμενον. Ανέβηκα στα βουνά και στα λαγκάδια της Γκραβαρίας, της Ναυπακτίας όπως είναι γνωστό ως Γκράβαρα, και ένιωσα χαρά μεγάλη και έδωσα χαρά. Και εδώ πάλι που επέστρεψα, ήρθα πάλι να δώσω τον εαυτό μου και όλη τη ζωή μου, έως ότου με καλέσει ο Θεός να παραδώσω την ψυχή μου στα χέρια Του. Τώρα δεν έχω να πω τίποτε άλλο, παρά να ευχαριστήσω τον μακαριότατο αδελφό Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και Πάσης Ελλάδος κύριο Ιερώνυμο, ο οποίος με την αγάπη Του και με τη φιλία Του μου έδωσε δύναμη σε όλη την πορεία της ζωής μας. Τον ευγνωμονώ και τον ευχαριστώ. Τα παιδιά μου τα πνευματικά. Τα πνευματικά μου παιδιά, τα οποία συνεργάστηκα μαζί τους με πατρική αγάπη και τους έδωσα όλη μου την καρδιά. Και τους στήριξα και τους βοήθησα και ανεδείχθησαν Μητροπολίτες επάξιοι και διαπημένουν την Εκκλησία μας με ζήλο και με αυταπάρνηση. Τους ευχαριστώ γιατί οργάνωσαν αυτή την εκδήλωση ερήμηνε μου και εν αγνίαe μου. Όταν το έμαθα ήταν πολύ αργά. Δεν μπορούσα να κάνω πίσω. Γιατί ορισμένα πράγματα δεν μου πάνε εμένα. Τους άλλους αδελφούς και πατέρες, τον Πρωτοσύγγελο της Μητροπόλεως, τον Παπαγιάννη, τον εφημέριο του Μητροπολιτικού Ναού του Αγίου Βασιλείου, τους άλλους αδελφούς και πατέρες και τον κύριο Ζαχαρόπουλο που συντόνισαν τα πράγματα και μας παρουσίασαν την απόψινή εκδήλωση. Εδώ τους Τριπολιτσότες που όλα τα χρόνια μου έδειξαν την αγάπη τους και αυτή η αγάπη των Τριπολιτών με ανέδειξε και έγινα ό,τι έγινα. Μένω ευγνώμων στην αγάπη τους. Και τώρα τελειώνοντας, ευχαριστώντας και δοξολογώντας τον Θεό, θέλω να κάνω μια παράκληση σε όλους. Να μου επιτρέψετε να σας αγαπώ και να με αφήσετε να σας υπηρετώ. Σας ευχαριστώ πολύ με όλη την καρδιά μου και ο Χριστός να είναι πάντα μαζί σας. Σας ευλογώ και σας χαιρετώ.